Όπα! Δεν στο ρόλι εκεί να πάμε για τη φωτογραφία. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Ήβγα το λουλά. Η παλιά είναι βεπηγαμένη, Ναι, ήρθε γρήγορα. Θα προλάβεις το τέτοιο. Φωτογραφία τώρα από το ίντερνετ τώρα. Νερό. Τι έχει εδώ ρε παιδιά? Το βγάλω στο YouTube αυτό το βράδυ. Γιατί τώρα να βάζουν έτσι, τι έχει μέσα τώρα? Λίγα ακόμα. Έχει τσάπουρα. Ναι, αλλά είναι λίγο το βλέπω. Τελειώνει. Τι, σκοτεινιάσε λίγο. Φύγε με σένα. Έχει αναλάβει εδώ την κάλυψη. Και του χρόνου να είσαι καλά μεγάλε. Πάμε στο Παραδεισότη επιτό. Η ευτυχία εδώ είναι. Τα πετάω, το κοίτα και πίνουμε. Έτσι. Φύση, είναι φύση. Είναι φύση. Σε καλά ρε. Τι λες ρε? Αυτό βλέπεις ο ατμός. Ο ατμός υγροποιείται. Να καταλάβες, ο ατμός.
βάζουν ξύδι, ατμοποιείται, όχι εδώ, ξύδι και κάνουν τσιμπουδιά από ξύδι. Βγαίνει ο ατμός. Τι είναι αυτό τώρα? Αυτό είναι για στεγανοποίηση. Ναι, Τώρα ναι, περίμενε, ξέρω περίμενε. τι πράγμα είναι. Ζυμάρι. Παλιά σου λέει βάζανε κόπρανα από ζώα. Το ξέρω τι είναι, για ποιο λόγο, αλλά δεν... Βάζανε πατάτες εδώ και ερχόντουσαν τα παιδιά, έφερανε κόπρανα που βρίσκανε και τους δίνανε μια πατάτα να μην